Εδώ είμαστε λοιπόν αγαπητοί φίλοι του MyComicJar και φίλοι των Comics στο καινούριο βίντεό μας με ό,τι επισκευές έχουμε μπλέξει το τελευταίο διάστημα. Να δούμε λοιπόν επί τη ευκαιρία των επισκευών να δούμε comics διάφορα από διάφορες εποχές. Λοιπόν, ένα πακέτο ενός φίλου που μου είχε στείλει προς επισκευή. Ξεκίνησα από τα πιο εύκολα, έτσι, ήταν αυτό εδώ το Mickey 1196, έτσι, δεν είχε εξώφυλλο, έτσι, και είχε και φθαρμένο το πρώτο φύλλο. Τελικά ήταν μια σχετικά εύκολη επισκευή. Το δύσκολο ήταν να βρεθεί εξώφυλλο, γιατί αυτό εδώ το τεύχος, παρόλο που είναι μεταγενέστερο, έτσι, δεν είναι δηλαδή παμπάλαιο, ας το πούμε παμπάλαιο, δεν ήταν της δεκαετίας του 70 και τα 60 που είναι τα πιο συλλεκτικά, έτσι, είναι αργότερο, έτσι, βλέπουμε εδώ πέρα από πότε είναι, 1989, είναι μεταγενέστερο. Το πήρε κάποιο παιδάκι το οποίο είναι γεννημένο το 79, ας πούμε, ή το 78, έτσι, 1978, έτσι. Λοιπόν, που σημαίνει ότι είναι μικρότερος από μένα περίπου 15 χρόνια, έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων, έγινε όπως βλέπετε, έτσι. Κοιτάξτε, ωραίο, πίσω, λες και είναι το δικό του. Άμα δεν του το πεις κάποιου, δεν θα το πάρει χαμπάρι. Και μου στείλε ο κύριος διευθυντής διάφορα που του ζήτησα για να φτιάξω, ας πούμε, αυτό εδώ το χειροποίητο τόμο που είναι τελείως, δεν έχει μέσα καθόλου εξώφυλλα, τα θέλει ο φίλος να αποδομηθούν και να γίνουν ωραία. Μου στείλε τα αντίστοιχα αυτά, έτσι, τα οποία αυτά έχουν κάποια αξία στους συλλεκτικούς κύκλους. Γιατί έχουν αξία? Γιατί οι άνθρωποι που τα κυνηγάνε και είναι πρόθυμοι να πληρώσουν για αυτά είναι πρώτον πολλοί, έτσι, και αυτά είναι σχετικά λίγα, έτσι, και παράλληλα έχουν και λεφτά και κυνηγάει ο ένας, ανταγωνίζεται τον άλλον. Λοιπόν, τέλος πάντων, εδώ όμως, παρόλο που είναι λιγότερα αυτά διαθέσιμα από ετούτα, είναι πολύ λιγότεροι και αυτοί που τα κυνηγάνε, όπως εκ τούτου δεν έχουν υψηλές τιμές συλλεκτικές, έτσι. Αλλά όπως βλέπετε όμως και στην αισθητική τους διαφέρουν. Το ίδιο μέγεθος, αλλά κοιτάξτε να δείτε τώρα, κοιτάξτε να δείτε διαφορά στην αισθητική, έτσι. Κακά τα ψέματα, όσο περνάγανε τα χρόνια η αισθητική τους χάλαγε και γι' αυτό και δεν έχουν τη ιδιαίτερη αξία που έχουν τα παλαιότερα. Το κοιτάμε για άλλη μια φορά, αυτό το ωραίο τεύχος με πολύ ωραίο εξώφυλλο και έγινε αξιοζήλευτο, ωραίο το δύο φύλλος. Λοιπόν, άλλο λοιπόν, αυτό το πλέον εύκολο είπαμε προς επισκευή, το βάζουμε στην άκρη. Ένα άλλο που ήταν εύκολο σχετικά και έφτιαξα είναι αυτό εδώ, το comics, έτσι, το comics, το οποίο είναι το υπαριθμόν 12, όπως βλέπετε εδώ, έτσι. Λοιπόν, το οποίο και αυτό το είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο, είχε φθορές εδώ και τα λοιπά. Κατάφερα τελικά και έγινε πάρα πολύ ωραίο τεύχος, κόλλες εδώ, αβέρτα. Ο φίλος ήταν που το είχε κάνει διαγωνισμό κόλλας, όπου έβρισκε έβαζε, ό,τι να είναι, όσο να είναι. Λοιπόν, το τεύχος απεκαταστάθη αυτό και έγινε πάρα πολύ ωραίο, αξιοζήλευτο. Τώρα μου είχε στείλει όμως κι άλλο ένα. Αυτό εδώ, έφτιαξα το εσωτερικό, το ίσιοσα, εντάξει, έβγαλα τις κόλλες, κατάφερα και έβγαλα το εξώφυλλο και τα λοιπά. Έφτιαξα και το εξώφυλλο, το καθάρισα. Φυσικά τούτα εδώ θα τελειοποιηθούν και αυτά εδώ. Το πιο ευτυχές είναι ότι κατάφερα και βλέπετε εδώ πέρα τα μικρά αυτά γραμματάκια, τα μικρά αυτά γραμματάκια, το αριθμό τεύχους 10 Απρίλιος το 1989, τέτοια εποχή αγαπητοί μου φίλοι, πριν από 36-37 χρόνια, δηλαδή ένα παιδί που το είχε πάρει τότε να ήταν 47-48 χρονών είναι τώρα, έτσι. Λοιπόν, αυτό εδώ λοιπόν, αυτό το τεύχος λοιπόν, κατάφερα εδώ πέρα, είχε και αυτό δεν φαίνονταν τα γραμματάκια, το ότι κατάφερα να τα αποκαλύψω ανέμαχτα είναι μεγάλη υπόθεση. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό εδώ το τεύχος λοιπόν είχε αυτό εδώ το εξώφυλλο. Αυτό εδώ δεν γίνεται να φτιαχτεί. Εντάξει, οπότε λέω να το αντικαταστήσουμε. Παίρνω τον κύριο διευθυντή, λέω πρες στείλε μου να πούμε το προς αντικατάσταση να φτιάξω αυτό το τεύχος. Και μου στέλνει λοιπόν, να τα λοιπόν, μου το στείλε, τι να δω, ότι αυτό εδώ είναι χειρότερο από αυτό εδώ του φίλου, του κυρίου διευθυντού. Οπότε πρέπει πρώτα να επισκευάσω αυτό. Κοιτάξτε εδώ πέρα, αν μπορέσω να το γυαλίσω στο φως,
να δείτε πόσο τσαλακωμένο είναι και πόσο επίσης είναι και τσαλακωμένο και το πίσω, που υποτίθεται θα κάνω την αναπαραγωγή. Έτσι θα το σκανάρω, το καθαρίσω και τα λοιπά και πάει λέγοντας. Οπότε πρέπει πρώτα να φτιάξω αυτό. Κοιτάξτε ράχη που έχει. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Έτσι. Βλέπετε. Θα φτιάξω αυτό, θα το καθαρίσω, θα γίνει ωραίο για να χρησιμοποιήσω το εξώφυλλο να φτιάξω του φύλου. Δουλειές με φούντες και πάλι καλά που υπάρχει. Έτσι. Πάλι καλά που υπάρχει. Κοιτάξτε εδώ. Τώρα έχω γεμίσει τον τόπο, λοιπόν πρέπει να το ξεχωρίσουμε. Αυτό είναι του κύριου διευθυντή, αυτό είναι του φίλου. Οπότε θα περιμένει τη σειρά του πώς να φτιάξουμε το πιστόφυλλο, να το προσαρμόσουμε και να γίνει ωραίο ίδιο με το άλλο αυτό εδώ. Οπότε έχουμε αυτά εδώ που τα έχουμε φτιάξει του φίλου και είπαμε τούτο εδώ θα το φτιάξουμε το πιο μπελαλίδικο στο τέλος. Λοιπόν, και με αυτό που είμαι τρέχον αυτό τον καιρό και παλεύω τόσο καιρό, ένα από τις πιο δύσκολες επισκευές, αγαπητοί μου φίλοι, από τις πιο δύσκολες, επαναλαμβάνω, το μεγάλο Μίκη Μάρτιος το 115. Ποιος Μάρτιος? Θα το δούμε τώρα. Του 1977, αγαπητοί μου φίλοι. Το είχα διαβάσει και εγώ αυτό το υπέροχο τεύχος. Είναι του φίλου που λέω εγώ τον τίτλο, έτσι, η μαγική ντουλάπα με τα κόμιξ. Έτσι, το είχε μέσα σε μια ντουλάπα. Κάποιος ξαδερφός του λέει, από ό,τι κατάλαβα μου είχε στείλει email να είναι καλά ο φίλος και δεν του απάντησα, το απαντάω τώρα διαμέσου του βίντεο. Λοιπόν, του είχε κληροδοτήσει, είχε μια ντουλάπα, κάπου λέει στην ταράτσα, κάπου ήταν αυτό με γεμάτη κόμιξ. Ο φίλος ήταν μικρότερος, αυτός πρέπει να ήταν στην ηλικία μου ο ξάδερφος, εκείνος ήταν μικρότερος λογικά και τα βρήκε και δεν τους άφησε αγιασμό, αγαπητοί μου φίλοι. Τα ξεπάτωσε στην κόλλα και στην τροποποίηση. Σημασία όμως έχει ότι πέρναγε καλά. Αυτό είναι και τώρα θέλει να τα επαναφέρω. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Αυτό εδώ, κοιτάξτε τι είχε. Είχε αυτό εδώ για εξώφυλλο. Το έχουμε δει. Να το δούμε εδώ πέρα. Να το. Ορίστε. Είχε αυτό για εξώφυλλο. Το οποίο είναι αναπαραγωγή αυτό και μάλιστα δυστυχώς καθόλου καλή. Γιατί αυτό εδώ το τεύχος είχε μέσα σκληρό που είχε χαρτοκοπτική και μέσα είχε το ίδιο σε στάνταρ, έτσι. Οπότε κοιτάξτε τώρα τι πήγε και έκανε. Έβαλε αυτό μεν, ναι, κόλλα εδώ, αλλά μετά η κόλλα εδώ από μέσα, εδώ κοιτάξτε. Τι να κάνω εγώ εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ πέρα να δείτε καταστροφή που το έκανε ο φίλος, έτσι. Έχει γίνει, μιλάμε τώρα, ένα σώμα με 200 κόλλες μαζί διαφορετικών ειδών, έτσι. Τέλος πάντων, για να δώσω καταλάβετε όλα αυτά εδώ τα φύλλα που ό,τι μπόρεσα να διασώσω από το εσωτερικό, έτσι. Λοιπόν, όλα αυτά εδώ, κοιτάξτε να δείτε, μιλάμε και για τρύπες, νάτες, να τις δούμε στο φως εδώ πέρα. Βλέπετε έχω βάλει ταινία, θα βαφτεί και θα ζωγραφιστεί. Εδώ κοιτάξτε, κομμάτια ολόκληρα λείπανε, φθαρμένα εντελώς, αγαπητοί μου φίλοι. Μπήκε καινούργιο αυτό και φτιάχνω και αυτή η δουλειά. Όχι μόνο καθαριστήκανε όλα ένα προς έναν, αλλά ταυτόχρονα επισκευάζονται και ένα προς ένα. Όλα. Εντάξει, εδώ στις άκρες φαφατιασμένο εδώ, κοιτάξτε να δείτε, λείπανε κομμάτια, τα είχε ψαλιδίσει κιόλας. Ό,τι περίσσευε, επειδή δεν ήταν ίσια, τα ψαλίδιζε ο φίλος. Μιλάμε τώρα για μεγάλο μάστορα. Ωραίος πιτσιρικάς. Αυτό είναι, δείχνει ότι τους άρεσε πολύ να πούμε και ασχολιότανε. Λοιπόν, τέλος πάντων, έχω καταφέρει και έχω φτιάξει 4, αγαπητοί μου φίλοι, 5 και αυτό εδώ. Και τώρα πρέπει να ασχοληθώ και με τούτα εδώ. Δηλαδή, φανταστείτε πόση δουλειά έχουν όλα. Κοιτάξτε τούτο εδώ, ας το πούμε εδώ, στην άκρη πώς είναι. Έτσι. Εντάξει, όλα αυτά εδώ πρέπει να γερευτούν. Κοιτάξτε αυτό εδώ, ένα τελευταίο. Κοιτάξτε, αγαπητοί μου φίλοι, σε τι κατάσταση είναι. Κοιτάξτε. Εδώ ήταν αυτό που ήταν μετά από τη ράχη. Κοιτάξτε να φανταστείτε πόση δουλειά θέλει αυτό να μαζευτεί, έτσι, και μετά είναι η πρώτη σελίδα. Και έχει εδώ και τα αρχικά του και τα λοιπά. Λοιπόν, θα κάνω ό,τι μπορώ να τα μαζέψω και στο τέλος θα χρησιμοποιήσουμε του κυρίου διευθυντού και θα φτιάξουμε και εξώφυλλο και ό,τι σελίδες λείπουν και θα γίνει ένα τεύχος που θα μοιάζει με αυτό αρκετά έως πολύ. Εντάξει, και θα είναι ωραίο και θα βρει επιτέλους και αυτό μια γαλήνη, έτσι, στην ταλέπορη ζωή του που έκανε το χρέος του
διασκέδασε και τον ξάδερφο που κληροδότησε τη μαγική ντουλάπα με τα κόμιξ και τον ξάδερφο τον άλλον τον πιο μικρό που τα βρήκε, έτσι, και αυτός έκανε το χρέος του. Κοιτάξει, θα κοιτάει να τα επαναφέρει σε μια αξιοπρεπή κατάσταση, αφού του έκαναν όσο ήταν νέα τα κόμιξ αυτά, τη χάρη και τον κρατήσανε σε καλή διάθεση και διασκέδαση. Λοιπόν, αυτά λοιπόν αγαπητοί φίλοι, το σύντομο βίντεο με τις δικές μου περιπέτειες, τι τραβάω εγώ με αυτά τα κόμιξ, έτσι. Τέλος πάντων, αφού τα ανέλαβα, τι να κάνω, που έχω μπλέξει εδώ, τι θα κάνω τούτο εδώ τώρα, τι να σώσω από αυτό, θα ήθελα να σώσω αυτό εδώ, αλλά κοιτάξτε εδώ τι έχει γίνει, τούτο εδώ έχει κολλήσει, δεν ξέρω τι θα κάνω, θα δω. Λοιπόν, αυτά αγαπητοί φίλοι, δεν ελπίζω μη σας κούρασα, θα ξαναπούμε την άλλη εβδομάδα, έτσι, με ό,τι έχω καταφέρει να περισσώσω ή να φτιάξω, έτσι. Να είστε όλοι καλά και τα ξαναλέμε.